Γεια χαρά παιχτούρες μου και καλώς ήρθατε σε μια νέα σειρά εδώ στο κανάλι. Όπως βλέπετε, παίζουμε Eurotruck με mods. Ναι, νομίζω ότι θα παίξω Eurotruck, Όχι, για πρώτη φορά δεν το έχω κάνει ακόμα σε live, θα το ξεκινήσω μόνο σε βιντεάκια. Έχω πάρει το American Truck Simulator επιτέλους. Είναι η πρώτη μου επαφή με το παιχνίδι, έχω παίξει ελάχιστα. Δηλαδή λίγο το εισαγωγικό έκανα, το πρώτο mission. Είναι πολύ διαφορετικό και αν δεν πιστεύετε εδώ είναι και ο χάρτης. Βλέπετε, είναι ένας μικρός χάρτης, δεν έχω DLC. Αν και μου έβαλε κάτι από μόνο του, μάλλον πρέπει να ήταν κάποια δωρεάν DLC. Έχω ξεκινήσει από το Los Angeles, στην Καλιφόρνια, συγγνώμη για το Σαρδάμ. Θα πάρουμε τώρα σιγά σιγά την πρώτη δουλίτσα. Λοιπόν, λέω να πάρω το International, θέλω να το ακούσω λίγο πώς δουλεύει. Τώρα όσο για τις μάρκες των φορτηγών, σχεδόν τις ξέρω, είχα παίξει με mod στο Eurotruck πέρα από την πλάκα. Είμαι πολύ fan του Peterbilt, η αλήθεια είναι ένα από τα δύο μου, είναι δύο αγαπημένες μάρκες που έχω, το Peterbilt και το Western, νομίζω, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, βασικά έχει το Kenworth, συγγνώμη κιόλας, πραγματικά δεν θυμάμαι τις μάρκες. Είναι η πρώτη μου επαφή, ξαναλέω, με το παιχνίδι, ο καθρέφτης του. Όπα, κάτσε. Ο καθρέφτης του International θα μας βγάλει off, είναι πολύ μακρύς. Ναι. Δεν παίζουμε έτσι με τίποτα. Όχι. Δεν γίνεται να παίξουμε έτσι. Για να δω πώς φαίνεται. Δεν θα βλέπω το δρόμο μπροστά μου, γιατί δεν είναι Eurotruck. Εδώ τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα, παιχτούρες μου. Σήμερα έχουμε να αντιμετωπίσουμε και το τιμούρι μπροστά του φορτηγού. Δεν είναι κοφτό. Λοιπόν, θα το μηδενίσω, θα το βάλω μόνο το κάθισμα πίσω και ό,τι γίνει τώρα. Θα παίξουμε έτσι. Τι ήθελα να πω τώρα, το ξέχασα. Λοιπόν, βασικά έχω κάνει το πρώτο mission που είναι και καλά. Όχι σαν tutorial, αλλά όταν ξεκινάμε μας δίνει και καλά ένα φορτηγό με ένα φορτηγό και να το πάμε εκεί. Αυτή είναι η δεύτερη επίσημη δουλειά μου, θα την κάνουμε παρεούλα. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί σήμερα το επεισοδιάκι, αν θα κάνω κι άλλη. Μοιάζει, βασικά είναι ακριβώς το ίδιο με το Eurotruck, παιδιά, δεν αλλάζει κάτι. Μόνο έχεις αμερικάνικο χάρτη, αμερικάνικα φορτηγά αντί για ευρωπαϊκά. Πολύ απλό πραγματάκι. Ξαναλέω, έχω μια μικρή εμπειρία, έχω παίξει με αμερικανιά φορτηγό στο Eurotruck, γιατί μπορείς, με mods βέβαια. Αλλά καμία σχέση το feeling εδώ, σε αυτούς τους δρόμους, με τα χιλιόμετρα τα οποία από ό,τι βλέπω δεν είναι στο Eurotruck. Έχω παρατηρήσει ότι έχουν λιγότερο μέγιστο, πώς το λένε, ταχύτητα από τα φορτηγά του Eurotruck. Οπότε εδώ θα πηγαίνουμε χαλαρά, παιδιά. Δεν έχει αστεία τώρα. Δεξιά-αριστερά κοιτάμε με κακή ορατότητα. Βλέπω να μπαίνω third person. Έχουμε μούρι, ξαναλέω, μπροστά. Δεν μπορούμε να τα παίρνουμε τις κοφτές τροφές όπως παίρναμε με το Eurotruck. Λοιπόν, ξεκινάει ένα μεγάλο ταξίδι. Ευελπιστώ να κάνω μία με δύο αποστολούλες. Δεν ξέρω πώς θα βγει το βίντεο ακόμα, δεν το έχω ολοκληρώσει το editing. Τώρα γράφω για πρώτη φορά. Ευελπιστώ να ξεκλειώσω γρήγορα το δάνειο της τράπεζας για να πάρω το πρώτο μου φορτηγό, τουλάχιστον να κλείσει η μέρα. Αγοράζω το πρώτο μου φορτηγό, τέλος πάντων. Έχω ήδη διαλέξει τα αγαπημένα μου σαν Peterbilt βάση. Οπότε έχουμε ήδη ξεκλειδωμένη εισαγωγικά, φαντάζομαι, την εταιρεία αυτή. Που σημαίνει ότι λογικά θα μπορέσω να πάρω. Όπα, κάτσε, την πλησιάζουμε στο ροφούλε και. Κάτσε να πατήσω τα φρένα, παιχτούρες. Κάτσε, γιατί εγώ καλά μιλάω, αλλά άμα τρακάρω, καλά θα είναι. Τα έχουμε όλα ανοιχτά, δεν έχω κλείσει τίποτα. Λοιπόν, θα μπω third person, δεν παλεύετε, παιδιά. Πρέπει να βλέπω τι γίνεται δεξιά και αριστερά. Δεν έχω κλείσει τίποτα. Παίζουμε νομιμότατα. Με κούραση, με προστήματα, με τα πάντα όλα. Δεν έχουμε εδώ πέρα, πώς το λένε, τσακπινιές κλείστα και πάμε φυτίλια. Λες και μπορούμε δηλαδή. Έτσι πρέπει να παίζουμε σωστά το παιχνίδι. Simulator δεν είναι. Simulation λοιπόν και εμείς. Έχω βάλει και μια. Για πρώτη φορά μετά από καιρό σύνδεσα και την τιμονιέρα μου. Όχι κάτι απλό, μην φανταστείτε, δεν έχω από τις καλές επαγγελματικές. Αλλά για την ώρα. Κάνει τη δουλειά της. Λοιπόν, μέχρι τουλάχιστον να πάρω μια καλή τιμονιέρα τουλάχιστον για να κάνουμε δουλίτσα. Ωραία, ξεκινάει το δρομολόγιο μας. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Μπορεί να κόψω μερικές στιγμές για να χωρέσω και δεύτερο δρομολόγιο. Αν κάνω δεύτερο δρομολόγιο, δεν ξέρω πόσο μακριά θα πάμε. Δεν έχω δει καν τι φορτίο έχουμε. Όπως είπα και πριν, ο σκοπός σήμερα είναι να ξεκλειδώσουμε. Αυτό που λογικά θα γίνει είτε με μία αποστολή είτε με δύο. Μακάρι να γίνει με μία, να ξεμπερδεύουμε. Να ξεκλειδώσουμε
το μήνυμα που μας έρχεται και καλά ότι μπορούμε να πάρουμε το πρώτο μας δάνειο και ευελπιστώ να το πάρουμε, να είναι αρκετό, να πάρω το δικό μου φορτηγό. Δεν θέλω να ξεκινήσω τις δουλειές άλλων, δηλαδή με ξένα φορτηγά. Θέλω να έχω το δικό μου, θέλω να έχω ένα μόνιμο, ένα Peterbilt, όπως σας είπα και πριν, για να ξεκινήσω ένα παιδάκι που να παίρνουμε κανένα φράγκο παραπάνω. Γιατί με τα φορτηγά τους, ξέρετε, όπως πάει πάντα, με τα φορτηγά τους και τα φορτία τους παίρνουν παραπάνω, βασικά παίρνουν εμείς λιγότερα λεφτά, επειδή χρησιμοποιούμε τα δικά τους εργαλεία. Θέλω σιγά σιγά να μαζέψω όσο γίνεται τα δικά μου εργαλεία. Τώρα βέβαια δεν ξέρω αν θα παίξω και λίγο off camera και μπορεί και να κάνω μερικά δρομολόγια, γιατί άμα τελικά καταφέρω και πάρω το δάνειο θα πρέπει να αρχίσω να παίξω λίγο έτσι για να μπορώ να ξεχρεώνω, ρε παιδάκι μου, να είμαι λίγο συνεπής τα πάντα όλα. Εδώ πλησιάζουμε σε μια στροφή, κάτσε να πατήσω κάνα φρένο, δεν ξέρω πως λειτουργούν εδώ τα φρένα, Παναγία μου, Παναγίτσα μου. Okay. Μισό, για να στρίψω πρώτα. Κάτσε, γιατί σαν Νταλίκα στρίβω. Να πεις τι εννοείς, Νταλίκα έχεις. Ναι, ωραία, κάτσε να βλέπω λίγο τον καθρέφτη. Α, ξέχασα να σας πω ότι άνοιξα και τον άλλο καθρέφτη, τον ψηφιακό τουλάχιστον, ευτυχώς που γίνεται. Τώρα, ήθελα να το πω πριν, αλλά μίλαγα και εντάξει. Καλύτερα θα παίξουμε έτσι με τους ψηφιακούς, γιατί ο καθρέφτης του International βλέπω είναι πολύ μακρύς. Να βλέπετε, τώρα βλέπω με τον καθρέφτη, είδα ότι ερχόταν αυτοκίνητα, άλλαξε λωρίδα, νόμιμα, τέλος. Αυτό. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα ξεκινήσει το δρομολόγιο. Άμα γίνει καμιά πατάτα φοβάμαι, γιατί, όπα, εδώ νομίζω πρέπει να πάρω έξοδο. Και έκανα, έκανα βλακία εγώ τώρα, θα τον περάσω τώρα αυτό είναι. Εντάξει, το μόνο mods που έχω βάλει μέσα είναι το Google Voice, αν το ακούτε, και μάλλον έχω κάνει την πρώτη μου πατάτα. Πρέπει να αφήσω τον συνάδελφο να περάσει, γιατί πρέπει να πάρω την έξοδο. Στον καθρέφτη μου πίσω βλέπω ότι έρχεται κάτι, αλλά σταματάει σιγά σιγά, οπότε δεν έκανα τίποτα. Τέλεια. Ωραία, δεν κάναμε καμιά παρανομία, γιατί δεν θέλω τώρα πρωί-πρωί να ξεκινάμε με τα όχι δάνεια, με τα προστήματα τέλος πάντων. Ωπα, κάτσε με τον πατήσουμε τον συνάδελφο. Τώρα ξεχνάω ότι παίζω American Track. Έχω συνηθίσει το Euro Track. Ξεχνάω ότι έχω 5 μέτρα μούρι μπροστά πλέον. Να βλέπετε τον συνάδελφο. Κοιτάξτε πόσο θα την πήρε τη στροφή. Έτσι θα τη παίρνουμε και εμείς πλέον. Γιατί από ό,τι παρατήρησα, κοιτάξτε πόσο μακρύ είναι το φορτίο που έχω πίσω. Οπότε, γιατί είναι και διπλή λωρίδα. Αν έρχονταν ένα τώρα ΙΧ, θα το είχα πάρει μαζί μου παραμάσκελα. Αυτά. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα εξελιχθεί σήμερα το πρώτο μας mission. Πόπο Πεκτούρες, πριν είχε κάτι στροφές εκεί που μπήκαμε, όχι ακριβώς σαν πόλη. Άμα τις βλέπατε θα ζαλιζόσταν κι εσείς. Άσε που πηγαίναμε με 5 χιλιόμετρα, οπότε λέω, κάτσε να το κόψω. Κοιτάξτε εδώ ρε τοπίο ρε. Όχι, τι είναι αυτό που... κάτσε. Μη μου πεις τι είναι αυτό που βλέπω. Όχι. Έχει αυτά τα άχυρα που τα παίρνει ο αυτό κι αν είναι Αμερικανιά. Τι λες τώρα. Πρώτη φορά το βλέπω εγώ αυτό εδώ. Πω πω, τέλειο, παιχτούρες. Αυτό ήταν καλό. Εγώ νόμιζα ότι περνάγανε ζώα και είμαι σε φάση να πατήσω φρένα, να το καλώσω. Και τρόμαξα για μια στιγμή, αλλά είναι αυτά τα... δεν ξέρω πώς τα λένε, αχυρόμπαλες τώρα. Κοίτα να δεις Αμερικανιά, τα έχουμε και αυτά μέσα. Αυτά είναι ρε. Τα οποία, εντάξει, τόσα χωράφια εδώ, λες και μου θυμίζει Farming Simulator. Μόνο τα τρακτέρ λείπουν και οι κομπίνες, να αρχίσουμε να δουλεύουμε. Κοίτα, πάλι κι άλλα, κι άλλες αχυρόμπαλες περάσανε. Νάτες, κι άλλες περάνε. Ευτυχώς που είναι κασπερικές, βλέπω και δεν γίνεται τίποτα με το φορτηγό να μου κάνουν κανένα damage, λέει. Κοίτα εκεί το παιχνίδι. Μάλιστα, ωραία, ωραία διαδρομή, ήσυχη μέχρι τώρα. Μόνο πριν είχε πολλές στροφές εκεί που μπήκαμε, είχε πάρα πολλά ζιγζάγς για την ακρίβεια. Φανταστείτε ότι πήγαινα με 35, μη πω και λιγότερο. Άσε που δεν μας αφήνει να πατήσουμε κάτι παραπάνω. Δεν είσαι το Eurotrack που έχει λίγο υψηλές ταχύτητες. Θα μου πεις, ειδικά όταν επιλέξεις και το να βγάλεις το όριο φορτηγού και να παίξεις με όριο αυτοκινήτου, σου δίνει ένα extra boost. Στο Eurotrack, εδώ στο American Track δεν είναι έτσι. Και από ό,τι έψαξα λίγο περαιτέρω στο Internetic, max ταχύτητες βλέπω όταν είναι και full φτιαγμένα όλες οι μάρκες από 95 μέχρι 105 χιλιόμετρα. Και εμείς να πούμε, παίρνουμε τον Ταφ και τη Σκάνια με το φίλο μου εδώ τον Σπύρο, τον Ταφάκι. Που έχει τον ταφάκι και πιάνουμε 150 να μπούμε και σκοτώνουμε όλους τους ανθρώπους. Ενώ πηγαίνουμε φυτίλια. Τέλος πάντων, για να δούμε. Λοιπόν, έχουμε μεγάλο ταξίδι ακόμα έτσι. Έχουμε αρκετές ωρίτσες.
Για να. Όπα, κάτσε λίγο, φοβήθηκα λίγο. Μην μου φύγει εδώ στροφή. Δεν ξέρω, πάω. Προσπαθώ να προσέξω. Είναι βαρύ. Καταρχήν να πω αυτό, είναι βαρύ φορτηγό. Δεν είναι σαν το Eurotruck, σαν τα φορτηγά τα ευρωπαϊκά και όλα αυτά. Έχει αρκετό βάρος, το νιώθω στο στρίψιμο. Γενικά θέλει προσοχή. Είναι εδώ πέρα βασικά σε γκάζι φρένο. Πολύ φρένο κιόλας, γιατί πολλές στροφές και περιπτόντως να είναι κι άλλη στροφή. Κάτσε να αρχίσω να κόβω, γιατί δεν ξέρω πώς θα στρίψω, πού θα στρίψω. Ωραία, νομίζω είναι δικός μου δρόμος, μονόδρομος. Για να βγάλω. Ωραία, δικός μου, εντάξει. Μπερδεύομαι. Έχω συνηθίσει πάρα πολύ άσχημα. Έχω συνηθίσει το Eurotruck, θα μου πει τόσα χρόνια Eurotruck. Τώρα τα έχω βρει λίγο σκούρα, αλλά το μαθαίνω. Παλεύεται. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Απλά θέλει προσοχή πολύ με το στρίψιμο. Α, και επίσης με την Opisten που έπαιξα εγώ το πρώτο mission, με έβαλε να παρκάρω. Ο Θεός και η μάνα του. Κάτσε λίγο να αφήσω τον συνάδελφο να περάσει εδώ πέρα. Άλλος έχετε. Ωραίο. Από πίσω μου έχει κόψει, βλέπω. Οπότε μπαίνω λωρίδα. Δεν μου έβγαλε πρόστιμο. Οπότε μπήκαμε κανονικά. Ελπίζω να μην τον έκοψα και να φταίω, αλλά δεν πήρα πρόστιμο. Τέλος πάντων, τι έλεγα. Ανέ και την Opisten. Διάλεξα να το πάω το φορτίο με την Opisten και αυτό που τράβηξα ήταν Παναγία μου. Εκεί που το ήθελε. Δηλαδή. Α, θα έχουμε και τέτοια challenges, λέω. Καμία σχέση με το Eurotruck. Οκ, okay, λέω challenge accept. Θα το δείτε άμα μου βγάλει. Όχι, μπάτσο είναι αυτό. Μπάτσο με σε τζίπε. Θα μου πει είμαστε στην. Πλέον παίζουμε το Αμερικάνικο. Παίζουμε Αμερικανιά χάρτη. Είμαστε στην Αμέρικα. Οκ. Okay. Θα μου πάρει λίγο να τα συνηθίσω. Έχω συνηθίσει τις λαμπροκίνες στο Eurotruck στο Μιλάνο που μου έχονται η πολιτεία και αυτά. Και οτιδήποτε άλλα περίεργα αμάξια. Για να δω, μπάτσος είναι αυτός έτσι. Ναι, ναι, ξεκάθαρα. Κοίτα εκεί. Το κλασικό μαύρο άσπρο που έχουμε συνηθίσει από GTA. Καλά είμαστε. Όλοι Mustang έχετε εδώ πέρα, ρε παιδιά. Τι γίνεται, επειδή παίζουμε στον Αμερικάνικο χάρτη. Βρε τους τυπάδες. Τώρα θέλω να τους περάσω, να μπω μία από τον μπάτσο. Α, βασικά δεν μπορώ. Άσε καλύτερα. Δεν έχουμε και την υποδύναμη. Δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί αυτό τώρα. Άσε και δεν είναι και δικό μου το φορτηγό. Δεν θέλω να το κάνω ζημιά και να το χρεωθώ εγώ. Γιατί εγώ θα το χρεωθώ, γιατί δεν είναι δικό μου. Μας έχει μείνει αρκετή ωρίτσα ακόμα. Το βλέπω να κόβω ελίγο ακόμα ταξιδάκι για να μην βαριόμαστε. Πάντως φαίνεται πολύ ωραίο το παιχνίδι. Έχει ωραία τοπία. Θα μπορούσα να ξεκινήσω και από το Las Vegas, από το Nevada στην ουσία. Αλλά ρε φίλε, εκεί έχει πολύ έρημο. Θα μου πεις και εδώ τα ίδια είναι. Μάλλον έρημο έχει. Δεν ξέρω τίποτα από τον Αμερικάνικο χάρτη. Τέλος πάντων, τώρα ξεκίνησα εγώ από το Los Angeles της Καλιφόρνιας. Κάτσε, γιατί εγώ θα βγω εκτός δρόμου και το βλέπω να κλαίμε για ένα φορτηγό στο τέλος. Αχ, πολύ έρημο. Δώσε κανένα καλό, ρε φίλε. Όλο το ίδιο σκηνικούλι. Που πάμε ούτε καν. Ούτε αυτό δεν ξέρω τι κάνω. Παίρνω αποστολές και δεν ξέρω τι έχω, τι κουβαλάω και πού πάω να μπούμε. Περνάνε τώρα κάτι φορτηγά, μπαίνουμε σε πόλη, Ωραία. Τώρα λογικά δεν το παρκάρουμε εδώ, ενώ απλά περνάμε την πόλη. Έχουμε ακόμα ζουμάκι. Μάλιστα, μάλιστα. Κάτσε να βγούμε από την πόλη και άμα ξαναμπούμε εθνική, ίσως το κόψω λίγο να πάμε λίγο πιο μπροστά. Να απολαύσουμε λίγο και την πόλη εδώ πέρα. Μια μικρή πόλη βασικά βλέπω, ήταν όλο και όλο. Και τώρα βλέπω έξοδο. Άρα να μείνω στη λωρίδα μου. Λογικά θα μείνω στη λωρίδα μου. Τώρα δεν ξέρω αν με ενοχλεί το GPS. Πρέπει να το χαμηλώσω λίγο στα αυτιά μου. Γιατί μιλάει και αυτή συνέχεια. Πάρ' την έξοδο, στρίφτε δεξιά, στρίφτε αριστερά. Όχι, όλο ευθεία θα πάω και πρέπει να αλλάξω λωρίδα. Κάτσε να αφήσω τον μπάτσο να περάσει. Ο άλλος πίσω μου θα με αφήσει ή θα κάνω το πρώτο ατύχημα. Με άφησε. Πάλι καλά και χωρίς πρόστιμο. Ωραία. Γιατί τον βλέπω, έρχονταν φυτίλια. Θα μου πει εκεί που ήμουν και εγώ φταίω. Έπρεπε να επιταχύνω λίγο παραπάνω. Για να δούμε εδώ πέρα. Πολύ δυνατά δεν πάω. Ενώ πολύ γρήγορα βασικά πάω. Όχι δυνατά. Μπούνια πάω. Ναι, τέλος πάντων. Δεν πάει τόσο μπούνια σαν το Eurotruck. Μισό λίγο, προσπαθώ λίγο να συγκεντρωθώ στο στρίψιμο. Έχω βάλει και τη μονιέρα και δεν θυμάμαι πως παίζουν, έχω ξεχάσει. Α, πρέπει να μπω και μέσα στην λωρίδα, τέλεια, κανένας δεν είναι πίσω μου. Βλέπω τον καθρέφτη. Ωραία, μπήκαμε. Και τώρα προχωράμε, βασικά φτάσαμε. Μισό να τσεκάρω που είμαστε. Βλέπω ότι άλλη πόλη εδώ.
Okay, για να δούμε. Τώρα σε αυτή την πόλη μπαίνουμε, βγαίνουμε, θα δούμε. Λοιπόν, μάλλον από ό,τι βλέπω και από το χρόνο που μου έχει μείνει, γιατί τότε το είδα. Εδώ το πάμε, ναι, ρε, φαίνεται και στο μήνυμα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω το μυαλό μου που είναι. Προσπαθώ να κοιτάω το δρόμο, μη σκοτωθούμε. Γιατί καμιά φορά κοιτάω και το μήνυμα και μετά σκοτώνομαι. Στην χειρολεξία μιλάω κιόλας την ώρα που παίζω, οπότε πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός. Λοιπόν, εδώ βγαίνουμε. Σιγούλια, σιγούλια, Παναγία με έτσι πως πάω. Νιώθω ότι θα μου φύγει το φορτηγό, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Είπαμε, είναι λίγο συνήθεια, είναι πιο βαρύ αυτό. Πατάμε λίγο φρένα, έχει ένα stop. Τώρα εγώ δεν κοίταξα δεξιά-αριστερά. Καλά πήγε αυτό. Αφού δεν πάτσα κανέναν άνθρωπο, ο τρολός οδηγός λέει: εδώ είμαι. Λοιπόν, ο καθρέφτης πίσω κομπλέ, μπροστά μου μια χαρά. Συνεχίζουμε. Εν τω μεταξύ, έχω παρατηρήσει ότι τα φανάρια δεν είναι όπως ήταν στο Euro Truck στη δικιά μας την πλευρά. Απ' τη μία δεν το λες κακό. Απ' τη μία είναι καλό γιατί πλέον μπορεί να σταματάς στη γραμμή σου και βλέπεις τα φανάρια από την απέναντι πλευρά. Τέλος πάντων, θα τα δείτε όταν θα σταματήσουμε σε κανένα φανάρι για να σε εξηγήσω καλύτερα γιατί δεν μπορώ να το εξηγήσω. Οχ, έλα. Κάνα challenge accept μου πήγε την Όπισθεν. Λοιπόν, φύγαμε. Κλασική Όπισθεν εννοείται. Θέλω να τα τερματίσω και σε αυτό. Τα πρώτα missions τουλάχιστον που θέλει η Όπισθεν. Κοιτάξτε το τρέλερ, ρε. Για κάτι λίγο να το δω με... δεν το είχα ξαναδεί πριν με third person. Α, είναι μακρύ, ρε. Ωραία, είναι μακρύ. Και να δω εδώ που το πάμε. Εδώ. Τέλεια. Καλά, σιγά με το παρκάρω με first person εννοείται βέβαια. Θα το κάνουμε third person. Απλά θα το πάμε όσο είναι να το πάμε. Να το παρκάρουμε. Κάτσε, θα σπάσω τώρα. Δεν μπορώ να υπολογίσω. Εν τω μεταξύ, αν με βλέπατε με facecam, θα είχα σηκώσει κεφάλι, αλλά δεν λειτουργεί έτσι. Λυπάμαι. Να δω μήπως βρει τον μπαμπρί μου. Βασικά, από φυλακτήρα. Ναι, εντάξει, να κάνουμε. Μερικά fails γίνονται, λέει. Λοιπόν, κάτσε. Σιγά σιγά εδώ. Αχ, για να δούμε. Σιγούλια, σιγούλια να το παρκάρουμε και εδώ. Να τελειώσουμε την αποστολή. Ίσως θα είναι μάλλον μία αποστολή θα κάνουμε. Άμα κάνω άλλη μία, θα την κάνω πολύ κοφτά. Γιατί δεν ξέρω. Ήδη το έχω αφήσει αρκετά το βιντεάκι με το ένα mission χωρίς edit. Το πολύ πολύ να βγει και παραπάνω το βίντεο, δεν πειράζει. Μπορεί να βγει 25 λεπτά, θα δούμε πώς θα το κάνουμε. Κάτσε τώρα να συγκεντρωθώ εδώ στην Όπισθεν. Με πολύ στραβά θα μπορούσα. Καλά, θα κάνω μία μπροστά, δεν είναι τίποτα. Θα το σάξω. Αυτό με την Όπισθεν εμένα δεν με μπερδεύει. Το έχω μια χαρά. Τι είτε παίξω με τη μονιέρα, τι είτε παίξω με κοντρόλερ, τι με πληκτρολόγιο, το ίδιο μου κάνει. Ο μόνος που έχει πρόβλημα δυστυχώς είναι το φιλαράκι εδώ ο Μίλτος, δεν το έχει με την Όπισθεν πολύ. Δεν πειράζει, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, οι φίλοι λέει, βοηθάνε. Λοιπόν, τώρα λογικά δεν νομίζω να χρειάζεται άλλο μπροστά, εκτός και αν δεν το πάω σωστά εδώ πέρα. Μπροστά, σωστά, με κάνα και στίχο, τέλεια. Λοιπόν, πάμε να το παρκάρουμε, να πάρουμε τα, πόσα έδινε, 5.000 νομίζω, 5.200. Νομίζω ότι το πήγα πολύ, εντάξει δεν πειράζει, θα κάνω λίγο ακόμα μπροστά και θα το παρκάρουμε, σιγά το δύσκολο. Θα γυρίσω τώρα μία γρήγορη εδώ. Θα το πάω και εδώ μία ευθεία για να μην υπερδευόμαστε και τελείωσε το πρόβλημα. Έλα, δεν είναι κάτι δύσκολο. Έλα, πολύ απλό το πράγμα. Άλλη μία Όπισθεν. Να παραδώσουμε αυτό που έχουμε απάνω μας που ακόμα δεν ξέρω τι είναι γιατί δεν έχω κοιτάξει και δεν με απασχολεί, λέει. Κοίτα πόσο μακρύ είναι το τρέιλερ. Είναι η ιδέα μου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Μαστόρι, πάρτο, δικό σου το φορτίο. Πήραμε τα πρώτα λεφτά. Εξαιρετικά. Όπα, πήραμε και το πρώτο μας skill. Θα το βάλω ναι, στις βενζίνες και στα καυσαέρια και βασικά γενικά στα φορτία αυτά. Τα θέλω. Τα ADR. Όπα, μήνυμα. Πες μου ότι είναι αυτό που θέλω. Ναι. Ναι. Τράπεζα. Το είδα. Λοιπόν, επιτέλους. Λογικά πρέπει να μας δίνει τα πρώτα μας. Όπως το λένε, δάνεια. Αλλά προτού πάρω δάνειο, θέλω να δω λίγο τα Peterbilt. Τι έχει. Μην έχει κάτι χαζομάρες, φοβάμαι. Τι πάτσα, πάτσα, όχι. Ναι, μπράβο μου, πάτα ναι, αγόρι μου, και να πάμε να δούμε τι έχει. Λοιπόν, τι είναι τούτο, ρε. Τι είναι αυτή η μινιατούρα. Όχι, εγώ είμαι old fashion, δεν θέλω αυτό. Ναι, εδώ είμαστε. Τα υπόλοιπα πάνε πιο ακριβά. Όχι, εδώ, κλείσαμε. Να το. Το Peterbilt το αγαπημένο μου. Περίμενε. Σου έρχομαι. 100 κάτι χιλιάδες ήθελες. Ναι, τέλεια. Ωραία. Θα πάρουμε 100.000 δάνειο συν 20. Α, γιατί βλέπω δεν μας αφήνει να πάρουμε το 50 όπως το θυμάμαι. Άρα 10. Άλλη μία πόσα έχω. Ωραία. Άλλη φέρτε μία για σιγουριά. Και 10. 120.000 δάνειο. Φύγαμε. Σήμερα παιχτούρες θα κλείσει το επεισόδιο με το πρώτο μας φορτηγό.
τελικά. Μόνο με μία αποστολή και συν μία η οποία την έκανα off camera που ήταν υποτίθεται μετά το εισαγωγικό. Αν και υποτίθεται πατάω skip, αλλά την πρώτη αποστολή θα την buzz, λέει. Ωραία. Πάμε στην εταιρεία. Φέρουμε το Peterbilt, που ομορφιά σκέτη είσαι, αλλά όχι γαλακτομπούρικη, δεν μπορώ άσπρο. Κοκκινάκι θα σε παίξω. Ου, ωραίο κοκκινάκι αυτό. Για να δω και το άλλο. Ω, αυτό ναι. Μεταλλικό, σκούρο κιόλας. Ναι, ναι, ναι. Έλα, κλείσαμε. Εδώ είμαστε. Τα υπόλοιπα είναι όλα κλειδωμένα. Μην κοιτάω. Όχι ότι έχω και τα λεφτά να έβαζα κάτι, ρε παιδάκι μου. Τυπικά. Βλέπετε κι εσείς. New game είναι. Δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν έχω παίξει μόνος μου. Πέρα από το πρώτο mission. Ωραία, νομίζω ότι είμαστε καλά, έτσι κι αλλιώς δεν νομίζω ότι μπορώ να βάλω κάτι άλλο λόγω λεφτών. Είμαστε χρεωμένοι 120.000 στην τράπεζα, θα φροντίσω να τα βγάλω όσο γίνεται νωρίτερα. Λοιπόν, έλα εδώ αγάπη μου, έλα εδώ ομορφιά μου, πάμε να σε απολαύσω λίγο έτσι για το κλείσιμο. Λογικά θα μας βάλει στο garage, στο sub και αυτό το new game garage, το οποίο είναι πιο sub πιο πεθαίνεις, κοίτα πως είναι ρε. Για να δούμε, λοιπόν, οι καθρέφτες εδώ είναι κομπλέ, οπότε θα τους φτιάξω, ναι, λοιπόν, θα τους φτιάξω από εδώ αυτούς, λογικά με παίρνει. Αν δεν με παίρνει και με αυτό το φορτηγό, που δεν πιστεύω να έχω πρόβλημα από ό,τι θυμάμαι, θα το κάνω πάλι με τους ψηφιακούς καθρέφτες, οπότε κάτσε μία να το ρυθμίσω, έλα λίγο εδώ, θα βάλουμε να βλέπουμε προς τα πίσω, να φαίνεται ο καθρέφτης για να μπορώ να βλέπω τι μου γίνεται, νομίζω εδώ είμαι καλά. Για να μην φύγει πολύ πίσω. Αν και ξανασκέφτομαι, μήπως βάλω τους ψηφιακούς για να τελειώνουμε. Γιατί πέρα από την πλάκα, όταν ταξιδεύουμε βράδυ, η ψηφιακή είναι καλύτερη. Γιατί το game έτσι και βλέπεις από εκεί. Πω, τι κτίνος είναι αυτό, πως κάνει έτσι. Μακάρι να βρω κανένα mod για να σε κάνω για εσένα open pipe που να ουρλιάζει και από πόνο για να δίνεις. Κάτσε να παίξουμε φυσικά το game πρώτα, να ξεκλειδώσουμε τα κατάλληλα level και θα δούμε για mods. Το είπαμε, το μόνο mod που υπάρχει μέσα αυτή τη στιγμή. Είναι το Google Voice, τίποτα άλλο. Λοιπόν, παιχτήρες μου, όπως βλέπετε, έχουμε φτάσει πλέον και στο τέλος του επεισοδίου. Πήραμε τη φορτηγάρα, την ντούμπανη, το Peterbilt. Αυτά. Κάντε like αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Κάντε sub, όσο δεν είσαι sub, θα το κανάλι να μεγαλώνει. Και εμείς γινόμαστε πιο δυνατοί. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. American Truck Simulator. Έως τότε, παιχτήρες μου, γεια χαρά.